Έχοντας γνωρίσει την ήττα από την Καλαμάτα 4 ημέρες νωρίτερα με 3-1, η ΑΕΚ ταξίδεψε στο Leverkusen χωρίς να τη συνοδεύουν οι καλύτερες των προϋποθέσεων. Στον Παγιαρίνα όμως, από το ξεκίνημα της συνάντησης, η ελληνική ομάδα έδειξε ότι θα αποτελούσε δύσκολη λία για την Μπάγκερ. Ο Βασίλης Λάκης στο 5ο λεπτό έδωσε το προβάδισμα στην Ένωση με πλασέ στην κίνηση. Η απάντηση των Γερμανών ήρθε από το μεγάλο τους επιθετικό. Στο 24 ο Κίρστεν έφερε την αναμέτρηση στα ίσια και 3 λεπτά πριν από την ανάπαυλα του ημιχρόνου έδωσε στους γηπεδούχους το προβάδισμα. Στην αφετηρία του δευτέρου ημιχρόνου, ο Φερνάντο Νάβας με συρτό σούτ από το ύψος της περιοχής ισοφάρισε για την ομάδα του Γιάννη Παθιακάκη. Αλλά οι πανηγυρισμοί των Ελλήνων στο γήπεδο δεν κράτησαν για πολύ. Στο 48 ο Κόβατς έφερε εκ νέου τη Leverkusen σε θέση ισχύως. Η αντίδραση της ΑΕΚ ήρθε 7 λεπτά μετά. Ο Νικολαίδης ανατράπηκε εντός περιοχής και ο Βασίλης Τσιάρτας από την άσπρη βούλα του πέναλτι έφερε εκ νέου το παιχνίδι στην ισοπαλία. Ίσως το πιο όμορφο γκολ της αναμέτρησης πέτυχε ο Νάβας στο 79, όταν έφυγε στην πλάτη της άμυνας των Γερμανών και αφού κοντρόλαρε, πλάσαρε στην κίνηση. Οι παίκτες της Μπάγκερ ωστόσο απέφυγαν την εντός έδρας ήττα στην εκπνοή του 90 λεπτού έχοντας για σκόρερ τον Ράμελοφ.